αγόρι του Αγαμέμνονα, που κάποτε στην Τρία είχε οδηγήσει τη στρατιά. Αξιώθηκες τώρα να δεις ό,τι για πάντα κένταγε την όρεξή σου. Το Άργος το παλαιό που λακταρούσες, δες το, τον τόπο της παράφορης του Ινάρχου κόρης. Και εκείνη η Ορέστη, του Λυκοφωνιά θεού μας, η Λύκειος αγορά. Και στο ζερβί το χέρι της Ήρας, ο λαμπρός ναός. Φτάσαμε πια. Πες τη Χρυσή πως αντικρίζεις τη Μυκήνα και τον Πελοπιδόν τα δίσεκ τα παλάτια. Από που τότε που σκοτώναν τον πατέρα, από τις αδερφείς την αγκαλιά σε πήρα, σε βάσταξα, σε γλίτωσα, σε ανάθρεψα. Λεβέντη, τιμωρώ των πατρικών αιμάτων. Ορέστη, για κρυβές τους ακριβούς πυλάδι. Να στοχαστούμε στο φτερό τι θα να γίνει. Το λαμπερό του ήλιου φως καθάρια φέρνει σε μας, σε οθινές των φτερωτών φωνούλες. Κι η λαμπερή των αστεριών χάνεται νύχτα. Πριν κανένας άντρας του σπιτιού τους δρόμους πάρει, ο κνός καιρός δεν μας φελά, μα βιάζουν τα έργα. Ακριβέ ψυχοπατέρα, πόση μάτια μου δείχνεις καθάρια ότι είσαι πιστός. Σαν άλογο καλής γενιάς, Κανιέρικο, που στα δεινά δεν έχασε την όρεξή του και αυτιάζεται. Έτσι κι εσύ πρώτος ακολουθείς και να βιαστούμε μας κι εντάς. Βγάζω στο φως τη σκέφτομαι και δώσε ακρόαση καλή στα λόγια μου. Κι αν έξω πέφτω, συντέριαστο ξανά. Εγώ σαν έφτασα στο πυθικό μαντίο για να μάθω πώς να σηκώσω την πατρική εκδίκηση από τις φωνιάδες, ο Φίβος έτσι λάλησε που ευθύς θα ακούσεις. Χωρίς στρατό, ξαρμάτωτος και μόνος, με δόλο να αρπάξεις το δίκαιο φόνο. Αφού τέτοιον ακούσαμε χρησμό, εσύ να πας όταν θα βρεις την ώρα στο σπίτι μέσα. Μάθε το κάθε τι, κι αν μάθεις, καθάρια και σε εμάς δεν τα μηνύσεις. Ούτε που θα σε νιώσουν έτσι γέρο, κι ούτε κακό στο νου θα βάλουν, έτσι που άσπρησες με τον καιρό. Βρες κάποιο λόγο πως είσαι ξένος τάχα, σταλμένος από το φανοτέα της Φωκίδας, τον πιο μεγάλο σύμμαχο και φίλο τους. Μην εισέ τους, παίρνοντας κόρκον από πάνω, πως ο Ορέστης πέθανε από γραφτό της τύχης, κυλισμένος από τα άρμα στους ποιητικούς αγώνες. Τέτοια να πεις. Εμείς, τον τάφο του πατέρα θα στολίσουμε κατά την τάξη, με ωραία κομμένα μαλλιά και με χωές. Ύστερα θα γυρίσουμε ξανά κρατώντας τάμνα χάλκινη στα χέρια, που ξέρεις τα θάμνα πως την έκρυψα, να φέρουμε με λόγια σκεπαστά σε αυτούς γλυκό μαντάτο, πως το κορμί μου έρεψε, το φάγε η φλόγα και χώνεψε στη θράκα. Γιατί να λυπηθώ, μόνο στα λόγια νεκρός και ζωντανό στα έργα, τη δόξα θα κερδίσω. Λόγια θαρώ που φέρνουν κέρδος, κακό δεν είναι. Άκουσα πολλές φορές να λένε πως οι σοφοί πεθάνανε στα ψέματα. Ύστερα γύρισαν ξανά στα σπίτια τους, πιότερο τιμημένοι. Κι εγώ καυχαίμαι ζωντανός από το ψέμα πως θα βγω, σαν άστρο στους εχθρούς να λάμψω. Του πατέρα μου γη και θεή του τόπου μου, καλοδεχτείτε με σε αυτά τα μονοπάτια. Και εσύ παλάτι πατρικό, έρχομαι να ξεπλύνω τις ντροπές από Θεού σταλμένος. Με καταφρόνια μη με ξαποστείλετε από εδώ, μα κληρονόμω πάλι και αφεντικό στο σπίτι μου. Ατούτα για την ώρα. Συγγέροντα, τράβα και γνιά σου, ξαγρύπνα στο χρέος σου. Πάμε κι εμείς. Ώρα σημαδιακή που παραστέκει τις τρανές τις πράξεις των ανθρώπων. Όχου η κατακαημένη. Σαν κάποια ψυχοκόρη να άκουσα που αναστενάζει γέ μου στο κατόφλι. Λες να είναι ηλέκτρα ή άμυρη, να στήσουμε τα αυτή, να ακούσουμε τις βόμβους. Καθόλου. Τίποτα πριν γνιαστούμε τον Απόλλωνα και αρχίσουμε από τούτο. Σπονδές στον τάφο του πατέρα σου να χύσουμε. Αυτά θα φέρουν στο σκοπό τη νίκη και το κέρδος.
Καθάριο φως και αγέρα αδέρφη της γης. Όσες ακούς θρύνων κραυγές, πολλές βροντερές χτυπιές θέρνων καταματωμένων, όταν η ζωφερή νυχτιά λιγωθεί. Για τα νυχτέρια μου, το μισερό το ξεριστρώμα του θλιβερού σπιτιού, πόσο θρηνό τον κακορίζικο πατέρα μου, που σε βάρβαρη γη φωνικός δεν τον φίλεψε να δεις. Η μάνα μου όμως και ο εραστής ο αίγιστος, σαν υλωτό μυδρή, με φωνικό του σκίζουν το κεφάλι τσεκούρι. Κι άλλος από μένα, κανένας δεν σε πόνεσε πατέρα! Που τέτοιο κακό, πικρό θάνατο βρήκες. Μα ποτέ να βογγώ θλιβερά, να θρηνώ δε θα πάψω. Όσο των άστρων θα βλέπω το φέγγος να τρέμει και όσο της μέρας το φως, να σκούζω σαν αηδώνα παιδοκτώνα και στα πατρικά πεζούλια ο λάλος να πηγαίνω φέρνει τον αντίλαλο. Της Περσεφόνης και του Χάρου κατοικιά, του κάτω κόσμου Ερμή, αρά κατάρα, κόρες θεών, ερηνίες σεμνές, που βλέπετε τους αδικοχαμένους κι όσους τρυφώνουν και ξενοκοιμούνται, ελάτε, συντρέχτε, πληρώστε του δικού μου πατέρα το φόνο και στείλτε μου τον αδερφό, γιατί μόνη μου πια δεν μπορώ να βαστάω το βαρύταν τη ζύγη της λύπης. Κόρη κακορίζει κι μάνας ηλέκτρα, πάντα σου έτσι σαν χόρταγο θρύνο θα λιώνεις. Τι με δόλο χρόνια τώρα θεομάχο η μάνα παγίδεψε τον Αγαμέμνονα και τον έριξε σάτιμα χέρια. Να χαθεί όπου τ' άπραξε, αν ταιριάζει να το ξεστομίζω. Χωρές από καλή γενιά, παρηγορήτρες ήρθατε στα βάσανά μου. Το ξέρω, το νιώθω και δεν μου ξεφεύγει. Μα και δεν θέλω να πάψω για τον άμυρο να στενάζω, πατέρα μου. Αλλά εσείς που χαρίζετε στην αγάπη, την αγάπη, αφήστε με σε συγκετεύω στον αλλοπαρμό μου μέσα. Να αναστήσεις από τον Άδη την κοινή της μοίρας λίμνη τον πατέρα, δεν μπορείς με φωνές και παρακλήσεις. Με δίχως μέτρο στεναγμού, σαν οφέλευτο χάνεσαι πόνο, και απ' τα δεινά σου λύτρωση καμιά. Τι ποθείς τα δυσβάσταχτα. Αστόχαστος όποιος τους πικρά φευγά, τους γονιούς λησμονεί. Εμένα είναι η περίληπη με στέριωσε να ειδώνα. Η τρομασμένη φτερωτή του Δία Μηνύτρα, που τον ήτη, πάντα τον ήτη πενθεί. Όχου, νιώδη μολυσθένω αυτή, με τους θεούς εγάνω, γιατί σε κάθο πέτρινο δακρύσεις. Δεν έγινε για σένα μόνο κόρη μου ο πόνος των ανθρώπων, πιο πολύ από τους μέσα σε έχει πνίξει. Ένα σόι και ένα αίμα είσαστε οι χρυσόθεμοι και η θυάνασα. Και κρυφά απ' την ταραχή, παλικάρι ζύβλογημένο, που η γη των Μυκηναίων η άνδοξη με τον καιρό θα το δεχτεί το καλόμυρο. Όταν θα έρθει, πατώντας τα φρόνιμα γνάρια του Δία, ξανά ο Ορέστης. Αυτός,
που ακούραστα προσμένοντάς του, άτεκνη άμυρη κι ανύπαντρη πορεύομαι, στο κλάμα μου σκεμμένη τα τέλειωτο της κλήρας βασανό μου. Όμως αυτός ξεχνά πάθη και δασκαλέματα. Πόσα και πόσα μηνύματα δεν βγήκαν γελασμένα. Όλο ποθεί, και ενώ ποθεί, δεν αξιώθηκε να μου προβάλλει. Βάστα γερά, κόρη μου, βάστα γερά. Υπάρχει ο Μέγας, ο ουράνιος βίας, που όλα τα βλέπει και τα στεριώνει. Μ' αυτόν μοιράσου βαρύ το θυμό σου και μην παραμισείς όσους μισείς. Μήτε να λησμονήσεις, Φάνη. Θεός καλοσυνάτος ο καιρός. Γιατί ούτε εκείνος που της Κρίσας κατοικεί τα βοσκοτόπια, ο γιος του Αγαμέμωνα θα καθεράει ξέφνιαστος. Ούτε ο Θεός που κυβερνάει στου αχαίροντα της όχθης. Εμένα ναι, μ' απόλυψε έναν έλπιστος ο βίος ο πολλής και δεν βαστάω πια. Δίχως γονέους λιώνω. Ψυχή να διαφενέψει φιλική καμιά. Και σαν μια τυποτένια ξένη τα πατρικά μου συγκυρίζω τα δωμάτια με αυτά τα ρούχα της τροπής. Και στα φανά τραπέζια τριγυρίζω. Φρικτή του γυρισμού φωνή, φρικτή στα πατρικά κρεβάτια. Όταν ο βρούντος του παντά σφυρώθηκε στα στήθια του. Ο δάλος ασοφίστηκε. Ο έρωτας σκοτώνει, τρόμου γενιά φυτεύοντας με τρόμο. Είτε Θεός, είτε θνητός ήταν ο δράστης. Από όλες τις μέρες που φύγαν, εκείνη η πιο μισητή μου. Νύχτα και δείπνα, νύποτα και φρίκι, σαν πήρε ο πατέρας μου θάνατο της ντροπής απ' τα δικά τους χέρια, που τη ζωή μου κούρσαν σαν με πρόδωσαν, με χάσανε. Ο Μέγας Θεός τον Όλυμπο, αντίπει να πάθει να πάθουν να δώσει, κι ούτε ποτέ να χαρούν αναγάλια τέτοια που τέλεψαν έργα. Φυλάξου, άρα πέρα μη λες. Νου δεν έχεις να δεις από τι τυραννιέσαι. Από λάθος δικό σου έτσι βάναυσα πέφτεις. Πολλά δεινά φορτώθηκες και με στενάχωρη καρδιά γενοβολάσα μάχη. Στη γειτονιά των δυνατών καυγάδες μην ανάβεις. Η συφορά, η συφορά μ' ανάγκασε. Ξέρω και δεν γελιέμαι στην οργή μου, αλλά και μες στη συφορά να σώσω το ξεφρένιασμα δεν γίνεται, όσο θα με κρατάει η ζωή. Την έγνοια σου έχω και μιλώ σαν μάνα σου πιστή, να μη σοριάζεις πίκρας. Η γένα του κακούλες και έχει μέτρο. Είναι καλό να ξαστοχάς τους πεθαμένους. Φυτρώνουν τέτοια στους ανθρώπους. Και σε ποιους, ούτε την τιμή τους να έχω. Ούτε και θέλω αν θα μου τύχει τίποτε σκαλό. Ήσυχη να ξενιάζω με παραπεταμένους τους γονιούς και με ρηγμένα τα φτερά των δυνατών μου φρύνουν. Αν ο νεκρός μου χώμα κι άλλο τίποτα δεν είναι ο κακορίζικος, κι αν πάλι τούτη αίμα για αίμα δεν πληρώσουνε, τροπή και ψεύδια βούλιαξαν στα μάτια των ανθρώπων. Παιδί μου, το δικό σου δικό μου καλό συντρέχοντας ήρθα, κι αν δεν τα λέω καλά, τράβα μπροστά και παίρνω το κατόπι. Γυναίκες, ντρέπομαι που φαίνομαι πολύ να σας στεναχωρώ με τους πολλούς μου θρήνους. Η βία με αναγκάζει να το κάνω. Συμπαθάτε τα. Ποια τη σειρά μου, τα πατρικά της βλέποντας παθήματα δεν θα έκανε έτσι. Γι' αυτά που μέρα νύχτα εγώ να μπουμπουκιάζουν βλέπω αντί να ρεύουν. Και πρώτα η μάνα που με γέννησε, ο πιο τρανός εχθρός με στάθη. Το σπίτι πάλι με τους φωνιάδες του πατέρα μου κοιτάζομαι και γονατίζω μπρος τους και είναι στο χέρι τους πότε να παίρνω, πότε θα μου παίρνω. Τι μέρες θέλεις να περνώ, να βλέπω τον Αίγιστο στη θέση του πατέρα φρονιασμένο, να βλέπω να φορεί τις ίδιες φορεσιές, να θυσιάζει στους βωμούς που πλάι τον μακέλεψε, να βλέπω και την πιο στερνή ντροπή, το μακελάρι του πατέρα μου το στόμα με τη μονάχλια μάνα, αν πρέπει μάνα να την πω, μαζί του να κυλιέται. Τόση είναι από κοτιά, να ζει με το μαγαρισμένο και να μη σκιάζεται καμιά από τις ερηνίες. Και σαν να γελά με τα καμώματά της, βρίσκει τη μέρα εκείνη που τον πατέρα μου με δόλο σκότωσε και τότε στείνει χορό και φέρνει πρόβατα σφαχτά στη σωτηρία στους θεούς μήνα το μήνα. Να τα βλέπω στο σπίτι μου μόνη, κλαίω η δύσμυρη και μονάχη μου λιώνω. Κρυφά βογκώ για το φαρμακωμένο το τραπέζι που πήρε του πατέρα μου το όνομα. Ούτε να κλάψω δεν μπορώ ώσπου να ξαλαφρώσω. Η γενναία με λόγια μόνο τούτη η γυναίκα με τέτοιες βρισιές και φωνές μου αποπέρνει. Σ' είχα μαθεομίσει το μονάχα σύστερήθηκες πατέρα, άλλος κανένας δεν πενθεί.
Κακό να σε βρει! Κι ούτε να σε γλιτώσουν από το κλάμα του κάτω κόσμου οι θεοί. Τέτοιες βρισχές. Κι όταν ακούσει κάπου πως ο Ορέστης έρχεται, σαν μανιακή πετάει κατάμουτρα. Εσύ δεν μου είσαι φταίχτης. Εσύ δεν δασκάρωσες να αρπάξεις τον Ορέστη μέσα από τα χέρια μου και να τον στείλεις έξω. Μάθε πως θα πληρώσεις με το παραπάνω. Τέτοια γαυγίζει. Και από κοντά της την γεντάω ξακουστός γαμπρός. Τα πόβρασμα, ο άναντρος και ο πόλεμος που ξέρει από γυναίκιο πόλεμο μονάχα. Κι εγώ τον Ορέστη όλο προσμένοντας να έρθει σ' αυτά να βάλει τέλος. Η έρμη χάνομαι. Και αναβολή σ' αναβολή να κάνει κάτι. Είχα δεν είχα ελπίδες, τις ακάτεψε. Με τέτοια φίλες μου, πώς να κρατήσω σεβασμό και πώς να φρονιμέψω. Ανάγκη μες στη συφορά, να μαστορεύει συφορές. Πες μου, μιλάς και τριγυρνάει κοντά ο Αίγιστος ή λείπει από το σπίτι? Λείπει. Θερείς πως γυροφέρνει και θα έβγαινα στη θύρα. Στο κτήμα πήγε. Θα έρθω στα λόγια σου με θάρρος πια, αφού έτσι έχει το πράγμα. Τώρα που λείπει, μίλα μου, σαν τι αγαπάς. Να σε ρωτήσω για τον αδερφό. Τι λες, θα έρθει, θα αργήσει? Θέλω να μάθω. Το λέει. Λέει, μα. Ό,τι λέει δεν κάνει. Φυλάγεσαι σαν πράτης έργο μέγα. Εγώ φυλάχτηκα σαν ήταν να τον σώσω. Θάρρος. Είναι λεβέντης, θα τα βγάλει πέρα. Το πιστεύω. Αλλιώς θα βάσταγα να ζω. Μη λες πια τώρα τίποτα. Στη θύρα βλέπω τη Χρυσόθεμη, την αδερφή σου από μάνα και πατέρα, κρατώντας τα χέρια της χωές που από συνήθεια στους νεκρούς προσφέρουν. Αδερφή μου, τι φωνές ήρθες πάλι να βάλεις το πεζούλι της θύρας? Ο χρόνος ο πολύς δεν σε έμαθε να θες να μην βουλιάζεις σε κούφιο και ανώφελο πάθος. Εγώ το ξέρω πόσο πονώ για εκείνο που μας βρήκε. Κι αν είχα θάρρος θα το δείχνα τι σκέφτομαι για δάκτους. Τώρα μαζεύω τα πανιά στη συφορά και δεν καφιέμαι πως κάτι κάνω ενώ δεν κάνω τίποτα. Έτσι κι εσύ θέλω να πράξεις. Το δίκιο δεν είναι όπως το λέω, όπως εσύ το κρίνεις είναι. Μα αν θέλω ελεύθερη να ζω θα σκύβω πάντα στους αφέντες. Φοβερό. Ενώ σε του πατέρα σου παιδί να το ξεχνάς και τη μάνα να γνιάζεσαι. Όλες οι συμβουλές σου δικά της δασκαλέματα. Ούτε μια λέξη δεν είναι δική σου. Διάλεξε ένα από τα δυο. Ή δεν είσαι καλά ή καλά είσαι και ξεχνάς τους δικούς σου. Έρχεσαι τώρα και μας λες, αν είχες θάρρος όλο το μίσος θα φανέρωνες για αυτούς. Εγώ παλεύω του πατέρα την εκδίκηση και ούτε συντραχείς και από τη στράτα μου με βγάζεις. Δεν βάζεις πάνω στα ψεγάδια σου δειλία κιόλας. Έλα και μάθε μου. Η Κάλιο θα σου το πω. Τι κέρδος θα είχα τάχατες αν έσωνα τους θρήνους. Δεν ζω, χαμώ ζωή. Το ξέρω και μου φτάνει. Τους μέσα τους πονάει και έτσι τιμώ τους πεθαμένους μου. Αν νιώθουν βέβαια χαρές στον κάτω κόσμο. Σε κι αν μισείς, μισείς με λόγια μόνο. Στην πράξη όμως μόνιασες με τους φωνιάδες. Δεν λαχταράω τις τιμές που σου έχουν τύχει. Δεν θα πρέπει κι εσύ αν είχες νου. Ενώ μπορούσα να σε λέει παιδί του πιο τρανού πατέρα, πάρε της μάνας το όνομα. Κακή στον κόσμο να φανείς, αφού πατέρα πρόδωσες νεκρό για τους δικούς. Όχι τιμούς για το Θεό. Έχουν τα λόγια κέρδος και των δυο. Αν πάρεις τα δικά της δάσκαλο και εκείνη τα δικά σου. Συνήθισα τα λόγια της γυναίκες. Ούτε θα τα θυμόμουν αν δεν άκουγα πόσο μεγάλο κακό την κατερεί. Που θα στομώσει τα πολλά τα κλάματά της. Πες το λοιπόν, κι αν από τούτα πιο τρανό θα πεις, δεν βγάνω λέξη. Όλα θα σου τα πω που ξέρω. Αν τους θρήνους δε σώσεις, εκεί θα σε στείλουν που πια του ήλιου το φως δεν θα δεις. Μα ζωντανή σε χωματένια φυλακή χωστή και μακριά έξω από τη χώρα θα ψέλνεις τα δεινά σου. Φυλάξου μήπως κακοπάθεις και τα βάζεις μαζί μου κατόπι. Καιρός να φρονιμέψεις. Τέτοια λοιπόν γυρνάνε στο μυαλό τους. Αυτά θα πάθεις. Σαν θα γυρίσει ο Αίγιστος. Να έρθει! Ανοίγει αυτά και γρήγορα. Σαν δει κατακαημένη καταργέ. Να έρθει! Αν το βάλε στο νου του να το κάνει. Πού τρέχει ο νου σου, σαν τι να πάθεις. Για να φύγω μακριά σας. Πολύ μακριά. Και τούτη τη ζωή την απαρνιέσαι. Καμάρο σε ζωή. Δεν είναι ωραία. Θελάτε να ανοίξει τα μυαλά σου. Μάθαμε τώρα να προδίνω φίλους. Δεν σε μαθαίνω. Μόνο προσκύνα τους αφέντες. Αϊδολόγα τους. Εμένα δεν είναι φυσικό μου. Μα είναι κακό από την αποκοτιά να σοριαστεί. Να σοριαστούμε. Ανοίγει για τον πατέρα μας. Ξέρω πως ο πατέρας τα σχορνάει. Τα νέματα δηλώνουν, μαζεύουν τέτοια λόγια. Δεν θα πιστείς. Κι ούτε θα συμφωνήσεις. Ποτέ. Με σώσουν το αφανέψουν τα μυαλά μου. Όπου με στείλαν τότε να πηγαίνω. Και αποκοινάς,
Για ποιον τα πρόσφορα? Με στέλνει η μάνα στον τάφο του πατέρα για σπονδές. Τι λες? Σπονδές στον εχθρό τον ανήμερο? Τον που σκότωσε τούτο δεν θες να πεις? Φίλος την παρακίνησε, το κάνει χάρη και πιανού. Πήρε τη νύχτα μια τρομάρα, λέμε. Ω πατρική θεή! Έστω κι αργά βοηθάτε! Με την τρομάρα του τη ξεχαρέλησε. Αν μόλιγες αν τη είδε θα μιλούσε. Καλά, καλά, δεν ξέρω. Έξω από λίγα μόνο. Μιλά λοιπόν, δυο-τρεις κουβέντες άλλοτε σοριάσανε ή παλιστήλωσαν ανθρώπους. Λένε πως το γονιό μας τον αντάμωσε για δεύτερη φορά. Όταν εκείνος δίθηκε το φως και πρόβαλε μπροστά της. Λένε πως δίπλα στη φωτιά πήρε και έπηξε το σκύπτρο που κρατούσε και τώρα το έχει ο Αίγιστος και χειροφόντωσε. Και πέταξε ψηλά βλαστάρι που σκέπασε όλη των Μυκηνών τη χώρα. Ίσκιος βαρύς. Άκουσα τούτα να ξηγά κάποιος που παραφύλαγε όταν εκείνη το όνειρο φανέρωνε στον ήλιο. Αλλά δεν ξέρω. Παρά μονάχα πως με στέλνει από το φόβο της προγμένη. Μα στους θεούς του τόπου σε εξορκίζω. Μην πέσεις στην αποκοτιά και πίσω. Αν με αποδιώξεις, στα δεινά θα με ζητήσεις πάλι. Καλή μου! Ό,τι κρατάς στα χέρια σου, μην τα κουμπάς στο δάφο. Ανώσιο πράγμα κι άπρεπα από γυναίκα μισητή να πας χωές και πρόσφορα στο μνήμα του πατέρα. Σκόρπισέ τα στον αγέρα, σκάψε βαθιά παράχωσέ τα και στην πλάκα του πατέρα να μην φτάσουνε ποτέ. Μα σαν πεθαίνει εκείνη να σώσει να τα χαίρεται στον γάτο κόσμο. Και πρώτα-πρώτα, η πιο ξαδιάντροπη αν δεν ήταν, με αυτές τις μισητές χωές δεν θα έρενε ποτέ τον άνθρωπο που ήδη έχει σκοτώσει. Σκέψου, το βάζει ο νους σου πως θα δεχόταν ο νεκρός του τάφου του τα πρόσφορά της, μια που τον σκότωσε άτιμα. Και σαν εχθρό τον έκανε κομμάτια και καθαρίστηκε σφουγγίζοντας το αίμα στα μαλλιά της. Τα πρόσφορα τη λύνουν από το κρίμα, δεν γίνεται. Να αφήσει αυτά και κόψει από τις άκρες των μαλλιών πλεξίνες και από τη δόλια εμένα λίγα. Δώσ' του την τούφα του την προσφορά και αυτή τη ζώνη μου τη φθηνοδουλεμένη. Πέσε στα γόνατα και ζήτησε να βγει. Να έρθει βοηθός μας ενάντια στους εχθρούς. Καλόγνωμος και ωραίστης στο παιδί να έχει ζωή. Με του Θεού τη δύναμη να τους ποδοπατήσει για να τον ρένουμε στα χρόνια που έρχονται με απλοχεριά και όχι με δώρο φτωχικά σαν τώρα. Πιστεύω. Ναι, πιστεύω πως να τη στείλει φρόντισε γι' αυτό στα πέσια σημάδια των ονείρων. Να με συντρέξεις αδερφή σε τούτα. Βόηθα και εμένα, ναι, και σένα. Και τον αγαπημένο σ' όλους τον πατέρα μας, που κοίταται στον άλλη. Μιλά το Σέβας. Και εσύ, καλή μου, αν έχεις νου και φρόνηση, θα δώσεις και. Θα δώσω. Το δίκιο δεν είναι λογικό να μας χωρίζει εμάς τις δυο. Στην πράξη σπρώχνει. Φίλες καλές, για το Θεό Χριστό το στόμα σου που να τα βγάλω πέρα. Γιατί αν μάθει μάνα τίποτα, θα ρω πικρή θα λάβω πληρωμή για τέτοια τόλμη. Αν δεν είμαι μαντεύτρα τρελή κι αν δεν στερέψανε τα λογικά μου, έρχεται προφήτης αδίκη βαστώντας τη δίκαια στα χέρια τη δύναμη. Μπήκε στη στράτα, παιδί μου, μικρός ο καιρός. Πήρα τα θάρη μου ακούγοντας γλυκό πνο. Να πά τα ονείρατά τους. Ελισμονή των Ελλήνων ο Ρήγας που σ' έσπηρε. Ούτε και το παλιό το δίστομο το χάλκινο τσεκούρι που τη ντροπή τον ξάπλωσε κατάχαμα χτυπώντας. Πολύποδη θα δει, πολυχερούσα, χαλκόποδη, κρυμμένη σε φρικτές παγάνες, ερημιά! Για ματωμένους γάμους, παιδινιά, ατέριαχτη τους μπήκε κι αστεφάνωτη. Γι' αυτό κι έχω τα θάρη μου, πως αλάθευτο σημώνει το σημάδι για χάρη μας κατά πάνω στους δράστες και στους σύντροφούς τους.
των θνητών τα μαντέματα, για χρησμούς και για ονείρατα φρίκης, ένα τίποτα, το φανέρωμα τούτης της νύχτας, αν δεν αληθέψει. Παλιός του Πέλοπα καλπασμός ο πολύπονος, αχ, τι σκοτάδι σκόρπισε σ' αυτήν εδώ τη χώρα. Από τότε που εκοιμήθη μες στον πόντο ο Μυρτήλος, τυναγμένος χέρια πόδια απ' τα μάξι το χρυσό, χτυπημένος τρομερά, δεν απόλυψαν ακόμα από τα παλάτια τούτα τις τυράγνιες οι καημοί. Αδέσποτη, σε πιάνω πάλι να γυρνάς. Είναι φευγάτος ο Έλιστος που σε κρατούσε πάντα να μην τροπιάζεις τους δικούς σου στο κατόφλι. Μόλις ξεμάκρυνε μου γύρισες τις πλάτες. Επήγες και σούρες πολλά και σε πολλούς για μένα. Πως είμαι τύρανος και κυβερνώ παράνομα και πως περιφρονώ και σε και τα δικά σου. Δεν σε περιφρονώ. Σε βρίζω μόνο ακούγοντας συχνά βρισιές και από τη μεριά σου. Μοναδικό παντοτινό σου πρόσχημα, πως ο πατέρας σου πέθανε από μένα, ναι! Από μένα! Το παίρνω πάνω μου και δεν αρνιέμαι. Η θήκη τον εσκότωσε, κι όχι μονάρχη εγώ. Και χρώσταγες και εσύ να τη συντρέξεις αν είχες λίγο νου. Μα αυτός ο πατέρας που όλο τον κλαις, ήταν ο μόνος Έλληνας που τόλμησε θυσία να προσφέρει την αδελφή σου στους θεούς. Μια και όταν έσπερνε δεν πόνεσε καθώς εγώ σαν τη γεννούσα. Ας είναι. Μα πες μου τούτο. Για ποιον επιθυσίασε? Για τους αργίτες? Στο χέρι τους δεν ήταν να σφάξουνε παιδί μου? Για το Μενέλαο τον αδερφό του σκότωσε την κόρη μου και δεν χρωστούσε να πληρώσει? Δεν είχε εκείνος δυο παιδιά? Δεν ήταν σωστό αντί για το δικό μου αυτά να χάνονταν? Πατέρα είχανε και μάνα που για χατήρι της ο στόλος αρματώθηκε. Για τα δικά μου τα παιδιά είχε ο χάρος όρεξη. Για τα δικά τους ήταν χορτασμένος. Ή τα παιδιά που του κάνα τα συχαινόταν ο κακός γονιός και του Μενέλαο που νοιάζονταν. Κακός και αστόχαστος δεν ήτανε πατέρας? Έτσι θαρώ. Κι ας έχεις άλλη γνώμη, θα συμφωνούσε κι η νεκρή αν έπαιρνε φωνή. Δεν με βαραίνουν όσα έχω καμωμένα. Κι αν πάλι με φέρεις παράλογη, βάλε στη ζυγαριά τη γνώμη σου κι ύστερα κατηγόραμε. Τώρα μην πεις πως πρώτη άρχισα τα λόγια τα σκληρά κι ύστερα μίλησες εσύ. Αλλά αν μ' αφήσεις για τον νεκρό θα σου έλεγα τα λόγια τα σωστά και για την αδερφή μου. Σ' αφήνω. Κι αν έτσι πάντα μίλαγες αρχίζοντας, δεν θα ήταν βαρύς ο λόγος σου στα αυτιά μου. Μιλάω λοιπόν. Λες τον πατέρα μου πως σκότωσες. Γίνεται λόγος πιο ξαφιάνθρωπος. Είχες δεν είχες δίκιο. Άδικα τον εσκότωσες το λέω. Αλλά σε πλάνεψε άνδρας κακός που τώρα μόνιασες μαζί του. Ρώτα την Άρτεμη την κυνηγήτρα. Ποιος έφυγε και στην αυλίδα κράτησε τον ταξιδιώτη άνεμο. Ή θα στο πω δεν γίνεται από εκείνη να το μάθεις.
Ακούω να λένε πως ο πατέρας της θεάς στο δάσος έχανε την ώρα του και σήκωσε με το περπάτημα ελάφι παρδαλό με κέρατα μεγάλα. Το σφάξε και καμαρώνοντας μεγάλο λόγο πέταξε. Γι' αυτό η κόρη της Λιτός οργίστηκε. Τους αρχηγούς κρατούσε ώσπου να πάρει πληρωμή αντίτα γρήμη την κόρη από τον πατέρα μου. Έτσι έγινε η θυσία της. Για το στρατό κλειστός ο δρόμος και της Τρίας και της πατρίδας. Για τούτο με τυβιά, με δισταγμούς πολλούς, στο τέλος τη θυσίασε. Κι όχι για το Μενέλαο. Αν πάλι για να το πω το λόγο σου, για εκείνον το έκαμε, θέλοντας να τον σώσει. Χρωστούσε να πεθάνει από το χέρι σου. Με ποιο νόμο! Και τα καλά, βάζοντας τέτοιο νόμο, βάζεις θηλιά κακή στο σβέρκο σου. Και θα το μετανιώσεις. Αν είναι να σκοτώνει ο ένας τον άλλον, πρώτη θα πέθαινες εσύ με τέτοιο νόμο. Κοίτα, μη βρίσκεις πρόφαση που δεν περνάει. Μα πες δεν αγαπάς! Τι σε έπιασε και κάνεις του κόσμου τα εσχράτα πράγματα! Με το φωνιά κοιμάσαι, αφού ξεπάστρεψες μαζί του τον πατέρα μου. Κάνεις παιδιά, ενώ τα νόμιμα και τα βλογητικά στην εξορία κρατείς. Θες και πενέματα! Ή μήπως πεις πως το κορίτσι σου εκδικέσαι, ντροπή σου κι αν το πεις. Ωραία ζευγαρώματα με τους εχθρούς για χάρη του παιδιού σου. Αλλά και μυαλό δεν μπορώ να σου βάλω, ναι και πήρες τους δρόμους και λες πως τη μητέρα μας κακολογάμε. Που τύρανο περισσότερο παρά μητέρα την έχω εγώ για μένα. Που τη βαστάω τη ζωή με χίλια βάσανα, ζώντας μαζί με σένα και τον άντρα σου. Κι ο άλλος μακριά, μόλις που ξέφυγε από τα χέρια σου, σημάδρα κι άραχνα ο δύστυχος Ορέστης. Που πάντα μου χτυπάς πως τιμωρώ τον μεγαλώνω. Αν μπέρναγε από το χέρι μου θα το έκανα κι αυτό. Βάλ' το καλά στο νου σου. Μπορείς λοιπόν γι' αυτά να βγεις στον δρόμο και να πεις πως είμαι φαρμακόγλωση, κακιά γυναίκα και ξαδιάνθρωπη. Αν είναι φυσικό μου κάτι τέτοιο, θα ρω το φυσικό σου, δεν τροπιάζω. Βλέπω και βράζει από θυμό, αλλά δεν βλέπω να σκοτίζεται μήπως την τρώει το δίκιο. Πώς θέλεις να σκοτίζομαι? Ένα κορίτσι έτσι να ξεφτελίζει μάνα. Και δεν θα ρίσω ότι μπορεί αδιάντροπα το κάθε τι να πράξει. Νιώθω ντροπή για τούτο. Και το ξέρεις. Κι ας μην το παραδέχεσαι. Νιώθω πως κάνω πράγματα παράκαιρα και ανάρμοστα. Χωρίς να θέλω. Και απ' ανάγκη φέρνουμε έτσι. Απ' τις πράξεις σου σπρωγμένη και απ' την έκφραση σου. Τα έργα της ντροπής, απ' τις ντροπές μαθαίνουμε. Λάσμα ξαδιάντροπο! Αλήθεια, εγώ τα λόγια μου, τα έργα μου τόσα πολλά σε κάνουν να λες. Εγώ τα λέω, εσύ τα λες αφού τα πράττεις. Και έτσι τα έργα παγιρεύοντας τα λόγια. Μα τη θεά την Άρτεμη, το θράσος του δεν θα πληρώσεις αν θα γυρίσει ο Αίγιστος. Βλέπεις που παραφέρεσαι. Μ' αφήνεις πρώτα να σου πω τι θέλω, ενώ δεν έμαθες να ακούς. Ούτε θα αφήσεις τη θυσία μου να κάνω δίχως μιλιά, που σ' άφησα να πεις ό,τι είχες. Λεύτερα μπρος, θυσίαζε. Και μην τα βάζεις με το στόμα μου, κλειστό από εδώ και πέρα. Υψώσε της θυσίας τους καρπούς, γυναίκα, στον Κύριο και Θεό μας. Να κάνω προσευχή. Να λύσει την τρομάρα που με δέει. Τώρα μπορείς να ακούσεις τα λόγια μου τα σκεπασμένα μπροστά τη Φίβε. Σε φίλους δεν μιλώ μπροστά και ούτε στο φως μπορώ όλα να ξεσκεπάσω με τούτη εδώ κοντά μου. Μήπως με γλώσσα φθονερή γεμίσει αφήσει και στην πόλη διαδώσεις. Άκουσε κι έτσι, γιατί κι εγώ έτσι θα τα πω. Αυτά τα δίστομα των ονείρων φαντάσματα που είδες τη νύχτα, Απόλλωνά μου βασιλιά, αν ήτανε καλό σημάδι, κάνε να βγουν αλήθεια. Αν ήτανε κακό, να πέσουν πάνω στους εχθρούς. Μην αφήνεις απ' τα πλούτη μου να με πετάξουν, όσοι το μηχανεύονται κρυφά με δόλο. Αλλά να ζω ζωή γαλινεμένη πάντα. Να κυβερνώ των ατριδών τα σπίτια και το στέμα. Με φίλους να είμαι, τους ίδιους που καλοπερνώ και τώρα. Και από τα παιδιά μου, κοντά μου να έχω όσα δε με ποτίζουνε με λύπες και φαρμάκια. Ακούμε και σπλαχνίσουμε, Απόλλωνά μου Λυκύε, και δώσε μας καθώς παρακαλούμε όλα τούτα.
Για τα άλλα πια κι αν τα σωπαίνω εγώ. Είσαι θεός και καρτερό πως θα τα καταλάβεις. Καλές γυναίκες, πώς το μάθαμε σωστά, αν είναι το αίγιστο του βασιλιά τούτο το σπίτι. Αυτό είναι, ξένε. Καλά το μάντεψες και μόνος. Και αυτή η γυναίκα του, σωστά μαντεύει, φαντάζει για βασίλισσα στα μάτια μου. Σωστό κι αυτό. Την έχει σημάσου. Κι άλλε βασίλισσα, καλά μαντάτα φέρνω σε σένα και τον έγιστο από δικό σας φίλο. Λόγος καλοδεχούμενος. Θέλω να μάθω πρώτα ποιος άνθρωπος σε στέλνει. Ο Φωτίτης Φανωτέας. Σπουδαίο νέο φάνω. Ποιο ξένε, πες το. Φίλο σε στέλνει, δεν αμφιβάλλω καλό θα πεις μαντάτο. Πέφανε ο ώρας. Κοντολογείς αυτό είναι. Όχου μου η μαύρη σήμερα χάθηκα. Λες ξένε, μην την ακούς. Πως πέθανε ο Ορέστης, είπα και ξαναλέω. Άρχικα η άμυρη και τίποτα δεν είναι. Κοίταξε τα δικά σου. Μα πες μου ξένε την αλήθεια, πως χάθηκε. Γι' αυτό με στείλαν και θα τα πω με τη σειρά. Πήγε κι αυτός τους δελφικούς αγώνες στο καμάρι της Ελλάδας για να κερδίσει το Στεφάνο. Όταν άκουσε τον Κύρικα δυνατά να αναγγέλνει το δρόμο, το πρώτο αγώνισμα, βγήκε λαμπρός στο στίβο και όλοι τον θαύμασαν. Κατά το φυσικό του τον τέλειωσε το δρόμο και βγήκε με πολύτιμο Στεφάνι νίκης. Πώς να σου πω με λίγα λόγια τις νίκες τις πολλές που μπόρεσε τα γόρη σου, δεν ξέρω. Τούτο μονάχα. Σ' όσους προκήρυξαν αγώνες οι αθλοθέτες, πήρε μέρος και βγήκε νικητής. Τον μακαρίζαν. Αργίος λέγαν. Ορέστης με το όνομα του Αγαμέμνου Αγιός που κάποτε ξεσήκωσε το δοξασμένο στρατό της Ελλάδας. Έτσι με αυτά. Όταν όμως κάποιος θεός χτυπήσει, τρανός κι αν είσαι, να το ξεφύγεις δεν μπορείς. Την άλλη μέρα το ξημέρωμα, στους γρήγορους αγώνες των αλόγων μπήκε στο στίβο με πολλούς αρματοδρόμους. Ο πρώτος Αχαιός, ο άλλος απ' τη Σπάρτη, δυο Λίβιες, σε μένα είχαν τα άρματα ζευγαρωτά, ο Ορέστης με θεσσαλικά πουλάρια πέμπτος. Έκτος ο Αιτωλός με τα ξανθά φαριά του, ο έβδομος από τη Μαγνησία κάποιος, με άτια λευκά ένας Ενιάνας ο οχδός, ο ένατος απ' τη Θεόκτη στην Αθήνα, ο Βιωτός το δέκατο κρατούσε άρμα. Σταθήκαν όπου τάξαν οι κριτές τραβώντας κλήρο. Μπήκαν στα μάξια και με σκούξιμο της Άλπιγκας ορμήσαν. Βαθιά κεντούσαν τ' άλογα, θύλασαν τα γέμια. Ο δρόμος όλος γέμισε χτύπους αρμάτων βροντερών. Ο Κουρνιακτός σηκώθηκε ψηλά και όλοι μαζί κι ανάκατα κι αλήπητα μοιράζανε κεντιές για να περάσουν τους τροχούς των άλλων αμαξιών και των φαριών τη λύσα. Αφρούς γεμίζαν πλάτες και τροχοί που βγάζαν τα ρουθούνια των αλόγων. Ορθά κρατιόνταν στην αρχή τα άρματα πέρα-πέρα. Ύστερα, τα τίδασα πουλάρια του Ενιάνα του κεφαλιού τους κάνουν. Και όταν τελειώναν τη στροφή την έκτη για την έβδομη του στίβου, χτυπούν κατάμυτρα στο λιβικό ταμάξι. Μετά το πρώτο το κακό, σοριάζονταν ο ένας πάνω στον άλλον τσακισμένοι. Και ο στίβος όλος της κρίσας γέμισε ανάλογα και ναυάγια. Καλώς το χαλινάρι ο Αθηναίος. Σαν Τόνιο σε τραβάει παράμερα και ανοίγεται, το άλλο αφήνοντας τη μέση των αλόγων να εκτυπιέται. Στερνός ο Ορέστης οδηγούσε κρατώντας τα πουλάρια του και αργότερα και πίστευε στη νίκη. Βλέπει τον Αθηναίο να έχει μείνει μοναχός και σφυριχτή καμουτσικιά δίνει στα αυτιά των πουλαριών. Τον παίρνει το κατόπι και σαν ζευγάρι τρέχανε. Πότε ο ένας, πότε ο άλλος. Ίσα-ίσα ένα κεφάλι από τα μάξια να περσεύει. Αυτός ο Ορέστης στον ακρινό στήλο περνούσε με του τροχού τον άξονα ξυστά. Τ' άλογο το δεξί χαλάρωνε και έσφυγε τα από μέσα. Όλους τους άλλους γύρους πέρασε στρωτά. Ορθός ο μαύρος και μορθό τα μάξι. Απάντεχα, αριστερό το γέμισε της προφύλας κάροντος, χτυπάει στον ακρινό το στήλο. Ταξώνει, τσάκισε στα δυο. Γλιστράει και πέφτει, μπερδεύεται στα δουλεμένα χαλινάρια. Πέφτοντας, σκορπιστήκανε κατά μεσή στο στίβο τα πουλάρια.
όταν τον είδες οριασμένον από τα μάξι. Λαός πολύ στο θρύνησε το παλικάρι που τέτοια μοίρα του λάχε κάνοντας τόσα να σέρνεται στη γη στον ουρανό να δείχνει τα ποδάρια, ώσπου μόλις που μπόρεσαν οι αρματιλάτες να σταματήσουν τα άλογα που τρέχαν, να τον ελύσουν. Μα το μένουν τόσο που φίλος δεν θα γνώριζε κανείς το θλιβερό κορμί του. Τον γάψαν στη φωτιά νευτής και σε μικρό λαγίνι χάλκινο το μέγα σώμα στάχτη φρικτή το κουβαλούν φωκίτες διορισμένοι στην πατρική του γη να βρει δυο μέτρα τάφο. Έτσι που λες με αυτά και να τα πεις πονάς. Μα εκείνοι που τα ζήσαν και τα ζήσανε κακό μεγάλο σαν γι' αυτό δεν είδαμε ποτέ μας. Ως φανερό χάθηκε, ξεριζώθηκε όλη η γενιά των παλαιών μας βασιλιάδων. Θεέ μου, πώς να το πω, αλλοτισιά, η συφορά με κέρδος. Λυπάμαι που σώζω τη ζωή μου με τα δικά μου βάσανα. Κύρα, βαρύθιμη γιατί με τέτοια νέα. Τι θάμα η μάνα, κι αντιραγνιέται απ' τα παιδιά, δεν τους κρατάει και μίσος. Χαμένος κόπος φαίνεται που φτάσαμε. Χαμένος, χαμένος, μπορείς και λες χαμένος, που έφτασες και μου φέρες σημάδια πιστευτά, πως πέθανε εκείνος, όπου του φύσηξα ζωή, ευγήκε από του κόσμου τη ζέστα και στήχιωσε την ξενιτιά. Κι ως έφυγε δεν είδε πια, μόνο για του πατέρα του το φόνο μου έταζε δεινά και μου απειλούσε πάντα να τα πράξει. Έτσι, ο νύχτα μέρα σύπνο γλυκό δεν πλάγιασα. Με πήρε ο χρόνος στο κατόπι και μου οδηγούσε πάντοτε στο θάνατό μου. Ωρα όμως, τη μέρα τούτη γλίτασα τον πλαθώμα του φόβου και εκείνου κι αυτήνης που στάθηκε να αρρώσει του σπιτιού μου και πάντα βίζαινε το αίμα της ψυχής μου το ζεστό. Τώρα ναι, λέω πως ξένιαστες, δίχως φοβέρες τις μέρες θα περνάμε. Παλιά μου να βρει άραχνη, τώρα να σκούξω έστειγε τα πάθη σου, το είσαι δειγμένο σε βρίζει η μάνα σου, είναι με τα σωστά της. Εσύ δεν είσαι. Όμως εκείνος καλά είναι εκεί! Θα την ακούς του πεθαμένου έμεση! Άκουσε τα σωστά και έβγαλε δίκια κρίση! Βρίζε μας τώρα που βγήκες τυχερή και κερδισμένη! Έτσι δε με σωριάζεται κι εσύ κι εκείνος! Είναι να σωριάσουμε που σωριαστήκαμε! Όλα σου αξίζουν ξένε που μας ήρθες! Αν βούλωσες για πάντα τη φωνή της! Αν πάνε καλά τα πράγματα εγώ να φεύγω! Ποτέ! Ούτε σε μένα, ούτε στο φίλο που σε έβαλε στον δρόμο δεν θα τέριαζε! Πέρασε μέσα! Άσε τη τούτη να βογκά τα μύρια βασανά της στο κατόφλι! Είδατε πως πικράθηκε και πόνεσε, πως δάκρυσε και βόγγιξε η καημένη, που το παιδί της χάθηκε και πάει, κρυφογελώντας έφυγε. Αλίμονό μου η μαύρη, πέθανες και μ' αφάνιζες, Ορέστη μου καλέ μου. Πήρες το δρόμο σου και την καρδιά μου στράγγιξες όσες ελπίδες φύτρωναν πως θα γυρίσεις ζωντανός για του πατέρα τιμωρός και μένα της τελεύωρης. Και τώρα πού να πάω, είμαι μόνη και φανή από πατέρα και από σένα. Πρέπει να σκύψω κεφάλι στους πιο τρανούς εχθρούς μου, στου γονιού μου τους φωνιάδες. Καλά δεν είμαι τάχα! Τα χρόνια που θα έρθουν δεν θα πατήσω σπίτι τους. Θα πέσω στο κατόβουλι τούτο εδώ, δίχως δικούς, σιγά σιγά να λιώσω. Κι αν γίνω πάλι φόρτωμα στους μέσα, να με σκοτώσουν, ο θάνατος χαρά. Λύπη να ζω, δεν αχταράω τη ζωή. Πού είναι λοιπόν η καραπνή του Δία? Πού είναι και ο ήλιος ο λαμπράς? Α,
Αν τούτα τα βλέπουν, για τώρα κι όλα τα κρύβουν. Αχ, κυρία. Μη λες, παιδί μου. Μοφάνι. Μη πεις και κανένα λόγο. Μοφάνισε. Μοφάνισε. Για τους παιδάτους σίγουρα στον Άδη, ελπίδες αν κρατάς. Δεν με ποδοπατάς καλύτερα, τώρα που λιώνονται σβήνω. Ξέρω τον Εμφιάρο Τωρίνα, που από γυναίκα σχάθηκε και δείχτη χρυσό. Και τώρα με στη γη, πάμε ψύχος διαφεντεύει. Κεφάλιο! Όμως συμφώνησα. Σφάχτηκε. Ναι! Ξέρω, θα τιμωρώσει και να φάνηκε στο μάτι μου. Για μένα πια, κανένας δεν υπάρχει. Αυτός που ήταν, άφαντος αρπό. Δύστιχη εσύ τα δύστιχα κερδίζει. Ξέρω και παραξέρω. Σωρός ολοχρονής άλλο σωρό, μισητές οι φορές τη βαγμένες. Νιώθω για τη βογκά σου. Μην τότε, μη με τραβάς. Τι λες. Σωθήκαν οι ελπίδες μου, πως θα κουμπούσε σε κλαδί από την ίδια ρίζα. Ανοιχωμένη του φανάτου. Έτσι, όμως αυτός ο δύστιχος, με τα σημαδεμένα γέμια τον αντάνωσε στο λεύτερον αγώνα των αρμάτων. Παράλογο κακό. Πώς δεν είναι, αφού στην ξενιτιά και μου τα χέρια μου μακριά. Χαμός! Άδικε! Τάφω δίχως να δεχτεί και τους δικούς μου δρύνους. Χαρά με κυνηγάει, καλή μου! Δεν κοίταξα την τάξη και θα τρέχοντας χαρά σου φέρνω και ξανά σάμασες οι φορές αλωτινές που τόσο θρυνοδούσες. Τα δεινά μου που ιατριά δεν παίρνουν, που θα βρεις από κούμπι. Μας ήρθε ο Ορέστης! Άκουμε καθαρά και νιώθω όπως με βλέπεις και σε βλέπω. Να έχεις χαμένα δύστιχη και παίζεις με τις δικές σου συμφορές και τις δικές μου. Μα το σπίτι μας και δεν σ' αναγελώ. Κοντά μας είναι εκείνος. Κάτα καημένη. Κι αν ούτε λόγια να άκουσες και αψήφιστα για αληθινά τα πήρες. Εγώ από μόνη μου και από κανέναν άλλον είδα σημάδια φανερά και πίστεψα. Όταν πήγα στον παλιό τον τάφο του πατέρα, απάνω-πάνω στην κορφή του βλέπω γάλα χυμένο και νεοράντιστο. Και γύρω-γύρω λουλούδια πλήθος να έχει πλάκα σαν στεφάνι. Και να το δω σαν στίζω. Τα μάτια στρέφω γύρα, μήπως η μόνη κατά εκεί κανένας. Καθώς ο τόπος ήσυχος φαινόταν, σημάς το μνήμα σύρθηκα. Πάνω στου τύμπου την κορφή βλέπω κομμένη τώρα δά μαλλιών μια τούφα. Την είδα η μαύρη και ευθύς φινώθηκε στο νου γνωστή μορφή. Πως βλέπω σημάδι αλάθευτο του πιο αγαπημένου μέσα σ' όλους, του Ορέστη μας. Στα χέρια την κρατώ, δεν έβγαλα μιλιά καθόλου και δάκρυ γέμισε χαρά στο μαγουλό μου. Και τώρα, όπως και εκείνη τη στιγμή βαθιά πιστεύω, ήταν δική του προσφορά κι άλλου κανένα. Έξω από μας ποιος άλλος χρώσταγε το τάμα. Εγώ δεν το έκαμα, μπορώ να ξέρω. Μήτε κι εσύ. Και πώς, αφού να ξεμακρύνεις δεν μπορείς ούτε για τον όδηχος πικρά να μετανιώσεις. Μήτε η μητέρα πάλι. Τέτοια δεν το έχεις όρεξη να κάνει, ούτε θα το έκρυβε. Λοιπόν, είναι του Ορέστη τα νεκρικά τα πρόσφορα. Θάλασσα καλή μου, στους ίδιους ο ίδιος Θεός δεν παραστέκει πάντα. Πικρός και ανάποδος μας στάθηκε ενός τώρα. Μα ίσως η μέρα τούτη για μύριες ομορφιές αρχή μπορεί να γίνει. Ώρα κουνάω την κεφαλή στο παραλόγισμά σου. Μα τι, χαρά δεν νιώθεις μοσαλέω. Δεν ξέρεις πού πατάς και πού βαδίζει ο νους σου. Πράγματα καθαρά που είδα, πως δεν ξέρω. Έθανε δύστιχη, μην καρτερά σωτηρία να φέρει. Σκοτάδι προς τα εκεί. Συμφορά μου, πού τα άκουσες, ποιος το είπε. Κάποιος που ήταν κοντά του, σαχανόταν. Και πού είναι τος, σας στίζω που το σκέφτομαι. Μέσα, χαρά της μάνας. Και έχει λείπει βέβαια. Συμφορά μου. Πιανού λοιπόν οι μύριες προσφορές στον τάφο του πατέρα μας. Κάποιος τα ρωτά τα έφερε μνημόσυνο του πεθαμένου Ορέστη. Η δύστιχη. Τρεχάτη και χαρούμενη έφερνα τα μαντάτα δίχως να ξέρω τι κακό μας βρήκε. Φτάνοντας τώρα κοντά στην πρώτη, βρίσκω καινούρια συμφορά. Αυτά σε βρήκαν. Αν μ' ακούσεις, τη τωρινή σου συμφορά στο βάρος θα πετάξεις. Μήπως ποτέ τους πεθαμένους θα αναστήσω. Δεν μίλησα γι' αυτό. Τρελή δεν είμαι τόσο. Σαν τι αγαπάς και μου περνά από το χέρι. Ό,τι θα σου αρμηνέψω να τολμήσεις. Αν έχει κάποιο κέρδος δεν τα αρνιέμαι. Ξέρεις πως παρά στάθη δικό μας δεν έχουμε πια. Ο Άδης μας τους πήρε και φανέψαμε και τις μονάχες μείναμε στον κόσμο. Τώρα που ο Ορέστης δεν υπάρχει πια,
Γυρνώ σε σένα που του πατέρα του φωνιά τον Αίγιστο. Ούτε στιγμή μαζί μου δεν θα χάσεις να σκοτώσεις. Τίποτα πια δεν πρέπει να σου κρύβω. Θα κάθεσαι και θα κοιτάς ως πότε. Βλέπεις καμιά ελπίδα ορθή? Στέκεις και κλαίς δίχως να γεύεσαι τα πατρικά σου πλούτη. Στέκεις πικρή χρόνια και χρόνια τώρα, γερνώντας δίχως άντρα και κρεβάτι. Αυτά να τα πετύχεις μην ελπίζεις. Άντρας τρελός δεν είναι ο Αίγιστος να αφήσει να φυτρώσει γενιά δική μου και δική σου. Του κεφαλιού του συμφορά. Θα στέρξεις τις ορμήνες μου. Πρώτα θα θυμηθείς για την ευσέβειά σου από τον πατέρα τον νεκρό και από τον αδερφό στον κατοκόσμο. Κατοπιλεύτερη, καθώς γεννήθηκες θα γίνεις πάλι και γάμο ταιριαστό θα κάνεις. Καλή μου, πίσω, βόηθα τον πατέρα. Σκύψε τον αδερφό. Βγάλε με από τα βάσανα να βγεις κι εσύ που ξέρεις ντροπή πως είναι, ντροπή ζωής ανθρώπου στη σειρά μας. Που τάχα να στηρίχθηκες και πλήθηκες με θράσος και μου ζητάς βοήθεια. Δεν βλέπεις λοιπόν, γυναίκα είσαι, δεν είσαι άνδρας. Το χέρι σου μικρό και αδύναμο προς τον εχθρό τα χέρια. Η τύχη τους φουντώνει με τη μέρα. Για μας κυλάει του γκρεμού και πάει. Ποιος θα βάζει στο νου του τέτοιον άντρα να ξεκάνει και θα τη γλίτωνε χωρίς πικρά να κλάψει. Κοίταξε μήπως τα δεινά κι άλλα δεινά φορτώσουμε. Αν κάποιος άκουγε και πίστευε τα λόγια σου. Δεν μας λυτρώνει τίποτα και τίποτα δεν ωφελεί αν δόξα πάρουμε άδοξα πεθαμένες. Κακό δεν είναι ο θάνατος μεγάλο. Μα είναι φρικτό να τον αποζητάς, δίχως και να μπορείς να τον κερδίσεις. Πέφτω στα πόδια σου, προτού μας τάξουν του χαμού, πριν η γενιά μας οφανέψει μαλάκωσε. Θα τα φυλάξω μυστικά τα λόγια σου, συνέχεια δεν θα δώσω. Βάλε μυαλό, ποτέ δεν είναι αργά, και αφού δεν έχεις δύναμη προσκύνα. Αναπάντεχο τίποτα δεν είπες. Το ξέρα καλά πως θα πετάξεις τα σχέδιά μου. Μόνη μου με τα χέρια μου λοιπόν πρέπει να το τελειώσω. Δεν θα τα αφήσω απλήρωτο. Φύγε, δεν βγάζω κέρδος από σένα. Θα βγάζες, μόνο δεν θες να μάθεις. Το δίκαιο σου θα ακολουθήσω με το ζόρι. Σε φρονιμέψεις, πάρε σύνταγκη. Είδα, δεν βρίσκεις το δίκαιο που σου λέω. Κάνει ζημιά το δίκαιο ποτέ πότε. Ελευθερώ να ζω με τέτοιους νόμους. Είναι καιρός που διάλεξα, δεν είναι τώρα. Φεύγω λοιπόν. Ούτε τα λόγια μου τα παίρνεις σοβαρά, ούτε κι εγώ τον τρόπο σου φαινέψα. Σύρε στο σπίτι, δεν θα σε πάρω το κατόπι ποτέ. Είναι κουτόν να κυνηγάς το τίποτα. Αν τύχει και νομίζεις πως σωστά πατάς προχώρα, όταν πατήσεις όμως πάνω στο κακό, τα λόγια μου θυμίσου. Thank you.
όσα βλέπουμε στον ουρανό, ως κανακεύουν τους γονιούς που τα γνιαστήκαν. Γιατί καθόλου δεν τους μοιάζουν. Όμως όχι, μα την αστραπή του Δία και τη Θέμη την ουράνια, όπου να'ναι θα το νιώσουν στο πετσί τους. Φήμη των ανθρώπων θνητή, τράβα κράξε στους ατρίδες εκεί κάτω θλιβερά και τις κυθροπές ντροπές μας μήνυσέ τους. Άρρωστα σπίτια και αμάχη των δυο κοριτσιών, για να δώσουν τα χέρια σαν αγάπες καμιά προσφορά. Μα προδομένη στο σάλαγο μέσα Ηλέκτρα μονάχη, πάντα θρηνή η δόλια και δέρνεται σαν την Αηδώνα. Και δε φοβάται θάνατο τα μάτια να ασφαλίσει, αν τους διπλούς φωνιάδες γονατίσει. Γεραίος τόσο φύτρωσε κανείς, ανώνυμος δε θέλει τη ζωή άπρεπα να ντροπιάσει. Καλός κανένας, χώρι μου, όπως κι εσύ προτίμησες να φορτωθείς το θρήνο και τα κουρέλια δίθηκες, για να κερδίσεις όνομα διπλό. Σοφή και φρόνιμη με μιας να γίνεις. Ήρθες στο σβέρκο των εχθρών να ζεις, με δύναμη και πλούτο τόσο όσο του χεριού τους έχουν τώρα. Σε θυμήθηκα στη μαύρη σου τη μοίρα, της φύσης τους νόμους να κρατάς, και του Δία με φρόνηση να τιμάς το σέβας. Καλές γυναίκες, σωστά μας σας καλέψανε. Πάμε σωστά τον δρόμο που ζητάμε. Τι ψάχνεις κι ήρθες και τι θες? Με τις ώρες ρωτώ που μένει ο Έλιστος. Ήρθες καλά και δεν σε πλάνεψαν. Και ποια από εσάς το χαροπό μαντάτο πως ήρθαμε κι οι δυο θα πήγαινε στους μέσα? Αυτή, αν πρέπει κοντινός να δει τον νέο. Μέσα να πας, γυναίκα, και να πεις ότι τον Έλιστο ζητούν κάτι φωκίτες. Αγιά μου η μαύρη, δε φέρατε σημάδια φανερά για το μαντάτο που έχουμε κουσμένο? Δεν ξέρω το μαντάτο σου. Ο Στρόφιος ο γέρος με έστειλε να πω για τον Ορέστη. Σαν δείξε μου, όβος μαδράχνη. Από μινάρια λιγοστά με στο μικρό να γίνει αυτό που βλέπεις, του πεθαμένου φέρνουμε. Αχ, ο Ιάραχλη, φως φανερό, χεροπιαστά τα βασανά μου βλέπω. Αγγλές για τα δεινά του Ορέστη μάθε. Ετούτα το λαγίνι το σώμα του κρατεί. Ξέλε, δώστο για το Θεό στα χέρια μου, αν τούτο δω το σάβαλο το γίνει. Δώστο να τα αγκαλιάσω και να κλάψω, να βογγίξω για τη γενιά μου και για με πάνω σε αυτή τη στάχτη. Δώστο στα χέρια της όποια και να είναι. Έχθρα δεν έχει που το ζητά. Μα φίλος κοντινός, οι συγγενείς του θα είναι. Ο θυμητάρι του πιο μου αγαπημένου, από μινάρι του Ορέστη, με τις ελπίδες που σε προβοδούσα δε σε δέχομαι. Τώρα το τίποτα βαστώ στα χέρια. Όμορφος έβγαλα απ' τα σπίτια μας παιδί μου. Μακάρι να φευγατιζόμουν πρώτη, πρωτού σε ξενική σε στείλω να σε σώσω από το φόνο κλεβοντά σε με τα χέρια μου. Γιατί νεκρός θα κοίτωσουν εκείνη την ημέρα, λάκο κοινό θα λάχαινες με τον πατέρα. Τώρα μακριά μας και σ' άλλη γη φευγάτο σε βρήκε το κακό, χωρίς την αδερφή σου. Και τα χεράκια μου της δύστυχη σε μένα, μη δε σε λούσαν, μη δε σε στόλισαν, μη δε κρατήσαν στη φωτιά το καψερό κορμί σου. Τα ξένα χέρια σε κυδέψαν άμυρε, και ήρθες μικρός, μικρός εν αλλαγίνη. Αλίμονο της δύστυχης, χαρά μη πάνε τα κόπια τα γλυκά να σ' αναστήσω.
Δεν ήσουνα της μάνας πλάχνο, παρά δικό μου πιο πολύ κι άλλου κανένα μες στο σπίτι. Εμένα παρά μάνα σου, εμένα κι αδερφή σου μέρα και νύχτα νέκραζες. Τώρα σε μιαν ημέρα χαθήκανε τούτα και πέθαναν μαζί σου. Τ' άρπαξες όλα όπως η μπόρα και πας. Πάει κι ο πατέρας, πέθανα κι εγώ, πας του χαμού κι εσύ. Γελάνε εχθροί, χτυπιάτε απ' τη χαρά της η καχωμάνα η μάνα μας που μου στέλνες μηνύματα πολλά, κρυφό πως θα φανερωθείς εκδικητής της. Τα πάστρεψε όλα της δυστυχίας ο δαίμονας εμάς τον δυο, που μου έφερε δοδά σκιά και στάχτη ανήμπορη αντί στη λατρευτή μορφή σου. Όχου μου, μικρό κορμί, αχ, κι πήρε στα γυά μου το σκοτεινό το τρίστρατο και με έχασες ψυχή μου, με έχασες αδερφούλη μου. Πάρε με τώρα σε τούτο το σπιτάκι σου, το τίποτα στο τίποτα, να κατοικώ μαζί σου πάντα κάτω. Τα πάνω τα μοιράζαμε, τώρα ποθώ πεθαίνοντας, να μη σ' αφήσω μόνο και στον τάφο. Θα ρω οι πεθαμένοι δεν πενθούνε. Σε γέννησε θνητός, Ηλέκτρα, σκέψου, θνητός Ορέστης, μη στενάζεις τόσο. Όλοι χρωστάμε τα πάθη του θανάτου. Παλιά μου, τι να πω, αμήχανα λόγια. Δεν αντέχω να κρατήσω τη γλώσσα μου πια. Ποιος πόνο σε κρατεί, της εμποδίζει να μιλήσεις. Εσύ τον άλλο πρόσωπο ετούτο της Ηλέκτρας. Ετούτο δω που έτσι δά κατάντησε. Αλλιά σου δύστυχη, τι μαύρη συμφορά. Όχι για μένα ξένε θα στενάζεις έτσι. Άτιμα σώμα ρήμαξες μάθεο τρόπο. Εμένα κακό μελετάς κι όχι άλλη ξένε. Αν οι πάντροι και δύσμυροι μεγάλωσες. Τι με εξετάζεις και στενάζεις ξένε. Γιατί δεν ήξερα κανένα από τα δεινά μου. Γιατί κατάλαβες από όσα λέμε τώρα. Με στα πολλά φαρμάκια σου αντίκρισα. Είδες τα λίγα απ' τα πολλά τα πάθη μου. Και θα γινόταν να δω κι άλλα χειρότερα. Αφού συντροφεύω φωνιάδες. Ποιους και πιανού, τι ξεστομίζεις. Του πατέρα και τους δουλεύω με τη βία. Και ποιος σε βάνει στην ανάγκη. Μάνα τη λένε, μάνα δεν είναι όμως. Τι κάνει, με ντροπές ή απλώνει χέρια. Με χέρια, με ντροπές και μάλα τόσα. Κανείς δεν παραστέκεται να μπει στη μέση. Κανείς, ήταν αυτός που μου έφερε στη στάχτη. Μαύρη, σε βλέπω και λυπάμαι το σύνορα. Ο μόνος άνθρωπος που με λυπήθηκε ποτέ. Γιατί είμαι ο μόνος που ήρθα να πονέσω τα πάθη σου. Δεν ήρθες βέβαια συγγενείς μας από κάπου. Θα στο έλεγα πιστές αν είναι τούτες εδώ. Είναι πιστές. Και μίλα πιστεμένα. Παράτατο να γίνει, να τα μάθεις όλα. Μη μου το κάνεις τούτο στο Θεό σου. Όπου που σου μιλώ και δεν θα πέσεις έξω. Μη σε εξορκίζω. Μη μου το κάνεις τούτο στο Θεό σου. Ας, δεν σου τα αφήνω. Μη σε εξορκίζω. Δύστηκε πάλι ωραίστη μου για σένα, σε μου στερήσουνε και την ταφή σου. Άλλαξε λόγο, άδικα το κλαις. Άδικα κλαίω τον νεκρό αδερφό μου. Άπρεπα λόγια λες γι' αυτόν. Τόσο του πεθαμένο είμαι ανάξια. Ανάξια κανενός εσύ. Για τούτο δόξενιά σου. Μα στο του ωραίστη μου το σώμα. Δεν είναι του ωραίστη. Είναι σκεφτό με λόγια! Το που έχει τάφο εκείνος ο ταλέπορος. Δεν έχει! Οι ζωντανοί δεν έχουν τάφο! Είπες, παιδάκι μου. Ψέματα δεν σου λέω. Ζει ο άνθρωπός μου. Αν είμαι ζωντανός εγώ. Εσύ είσαι εκείνος. Κοίτα το δαχτυλίδι του πατέρα μου και πίστεψε πως καθαρά μιλάω. Ευλογημένη ημέρα. Ευλογημένη. Μάρτυρας κι εγώ. Μονούλα μου ήρθε. Ο Πάβολ μη το μάθεις. Και σε κρατώ την αγκαλιά. Έτσι θα με έχεις πια για πάντα. Ω, πίτρο. Πίτρα κορμιού μονάκρυβου. Έφτασες
πια. Μας βρήκες, μας ήρθες, μας είδες που μας λαχταρίσεις. Έφτασα πια. Σώπαινε τώρα την καρτέρα. Τρέχει. Καλοσιωπή, μη μας ακούσουν μέσα. Ο κάθε καιρός, για να το πω το δίκιο, ο κάθε μου πρέπει καιρός. Η γλώσσα μου λύθηκε τώρα. Το βλέπω. Μα κοίτα, ελεύθερη να μείνει. Και τι να κάνω. Δεν είναι καιρός για λόγια τώρα. Πώς θα μπορούσε να άλλαζε, τώρα που φάνηκε εσύ με τη σιγή τα λόγια. Τώρα που σ' είδα απάντεχα κι ανέλπιστα. Με είδες όταν με έβαλαν θεοί στον δρόμο. Είπες χαρά κι από την πριν πρανότερη. Αν σ' άνοιξε Θεός το δρόμο για το σπίτι, το τάζω θεϊκό. Άλλους να δουν τα μάτια μου θα θύμωναν. Ναι. Συμφωνείς. Πώς να μη συμφωνήσω. Στην πάντα τώρα τα παραπανήσια λόγια, πως είναι η μάνα μας κακή. Πως άπιασε ο Αίγιστος στο πατρικό το βιός μας, το χήνι και το σπέρμιδο θα κοίτε. Την ώρα τη σωστή θα ήταν φραγμό στα λόγια. Ό,τι ταιριάζει σε τούτη τη στιγμή φανέρωσε. Πού να φανερωθούμε εμείς, πού να κρυφτούμε, για να σφραγίσει ο ερχομός τα γέλια των εχθρών μας. Κοίτα να μην διαβάσει μόνο μας το πρόσωπό σου που γελάσαμε μέσα. Τάχα για το κακό που ψεύτηκα, μην είσαι με να αναστενάζεις. Σαν βρούμε στόχο, τότε θα έρθει καιρός για ελεύθερες χαρές και γέλια. Τρελή και χτυπημένη στο μυαλό, τι δεν ψηφάτε τη ζωή σας. Όχι μόνο κοντά μας, στην καρδιά βρισκόσαστε του σύμφωνα και δεν το παίρνετε είδηση. Αν δεν στεκόμουν στο κατόφλι με τις ώρες να φυλάω, θα είχαν μπει στο σπίτι πρώτα η πράξη σας και ύστερα τα κορμιά σας. Μα είχα εγώ την έγκλια τους. Αφήστε τις πολλές κουβέντες τώρα, το θόρυβο της άσας της χαράς σας και μπείτε μέσα. Τέτοιες στιγμές να βγεις κακό. Το τέλος φτάνει. Όσα τα βρώσανε από μέσα. Καλά. Φόβος να σε γνωρίσουν δεν υπάρχει. Τα φέρε στο μαντάτο που σε πέθανα. Με τους νεκρούς έχουν αυτοί, να ξέρεις. Και χαίρονται γι' αυτά. Τι λένε. Θα μάθεις αν τελειώσουμε. Όλα καλά τώρα για αυτούς και εκείνα που δεν είναι. Ποιος είναι αυτός, καλέ μου. Πες μου για το Θεό. Δεν τον γνωρίζεις. Ούτε τον βάζει ο νους μου. Σε τι νος χέρια με παράδοσες, δεν ξέρεις τότε. Σε τι νος. Τι μου λες. Εκείνος που στη Φωκίδα όταν πρόλαβες με πήρε να με κρύψει. Αυτός είναι που μέσα στους πολλούς βρήκα μόνο πιστό όταν σκοτώναν τον πατέρα. Μέρα γλυκιά, μοναδικέ σωτήρα των σπιτιών μας. Εσύ είσαι εκείνος που γλίτωσες κι αυτόν και εμένα από τα βυνά. Ήσουν εδώ και κρύφτηκες, με σκότωνες με λόγια και σκέπαζες τα έργα της χαράς. Χαίρε πατέρα, πατέρα μου σε βλέπω, χαίρε. Να ξέρεις ένα πιότερο στον κόσμο και μίσησα και αγάπησα την ίδια μέρα. Φτάνει τα ρόλια. Κι όσα μεσολαβήσανε, νύχτες πολλές φέρνοντας μέρες άλλες, θα σου τα φανερώνουν ηλέκτρα καθαρά. Σε εσάς που στέκεστε, σας λέω πως ήρθε της δράσης η ώρα. Δικλείτε μην είστε μόνοι, άνδρας κανείς. Αν χάσετε καιρό θα έχετε να παλέψετε, σκεφτείτε με τούτους και μάλλους πιο πανούργους και περισσότερους. Δουλειά μας δεν είναι τα λόγια τα πολλά. Μιλάτε μέσα γρήγορα. Μα πρώτα να προσπέσουμε στα αγάλματα των πατρικών θεών που στο κατόφλι στέκουν. Απόλλων βασιλιά, ας πλαχνίσου κι άκουσέ τους και με μαζί με αυτούς που απλόχερα σου πρόσφερα πολλά κι από τα λίγα που είχα. Τώρα λύκεια Απόλλων, με όσα έχω προσπέφτω, σου ζητώ και συγκετεύω. Βόηθα την πρόθεσή μας πρόθυμα και δείξε στους ανθρώπους με τι ποινές πληρώνουν οι θεοί τους παραβάτες. Ρε!
υποστηρίζει! Έμα ξερνώντας ακατάβλητο Άρης! Πατούνε πια τα δώματα οι Ερηνίες και πήραν το κατόπι τους κακούργους τα λάθευτα σκυλιά! Ώστε για πολύ δεν κρατερεί κρεμασμένο στο κατόπι τον ηρώ μου! Με δόλο διαβαίνει τη θύρα! Τον εχθρόν τιμωρώσεις για μέσα! Τα πατρικά της κλίνας του Μεζούλια τροχισμένο κρατάνε στο χέρι σπαθί! Το Ερμήσιος της Μαίας! Με σκοτάδι τυλίγει το δόλο! Στο τάρμα τον σπρώχνει και δεν καρτερεί! Καλές μου φίλες! Όπου να είναι τελειώνουν οι άντρες. Σόπα, περίμενε. Παπό, τι κάνει τώρα. Εκείνη για τα φύστο λύζει το λαγίνι. Γι' αυτή στέκουν κοντά. Και εσύ, τι βγήκες έξω. Μιλάω καρτέρι μου, πως ο Αίγιστος ξεφύγει και έρθει μέσα. Η έρευνα των φίλου σου. Και γεμάτο φωνάνε. Φωνάζει κάποιος μέσα. Δεν ακούτε φίλες. Άκουσα να μην άκουγα και έφρυξα η μαύρη. Ας την ευρύτε. Άκου, άλλοι φωνές. Παιδί μου, παιδί μου, λυπήσου τη μάνα του. Εσύ δεν τον λυπήθηκες, ούτε και τον πατέρα του. Πόλη και μαύρη γενιά. Μέρα κι αυτή. Μοίρα κι αυτή. Λιώνει. Που σε λιώνει. Να τους ρίξω. Ορέστη. Μες στο σπίτι καλά. Αν πρόσταξε ο Απόλλωνας καλά. Έθανε η μαύρη. Μη φοβάσαι πια το θράσος πως θα σ' ατιμάσει τις μητέρες. Σταμάτα. Βλέπω τον Αίγιστο. Σίγουρα. Πού. Είναι κοντά. Κρυφτείτε στο παράπορτο. Και γρήγορα. Καλά τα καταφέρατε. Και δευτερώστε. Άρρος. Τελειώνουμε! Βάλε μπροστά και βιάσου! Πηγαίνω! Ξενιάσου για τα δω! Λίγα σ' αυτή του πες! Μαλάκος έκανε συμβαίνει! Πως που να πέσει ανύποπτος η δίκια κρίση! Ποια από σας έμαθε που είναι οι φωτίτες ξένοι! Καθώς άκουσα μαντάτο φέρανε για τον Ορέστη! Ως με τα μάξι του γκρέμου τσακίστηκε στο στίβο. Σένα. Σένα ρωτώ. Εσένα πως χτέσικες από κοντιά. Σένα σε μέλη πιο πολύ θα ρω. Και πιο πολλά να πεις θα ξέρεις. Και βέβαια ξέρω. Έξω από τη μοίρα θα ήμουν του πιο μου αγαπημένου. Και πού είναι οι ξένοι. Μίλησε. Μέσα. Βρήκαν φιλόξενη κυρά. Αλήθεια. Λένε πως πέθανε. Όχι με λόγια μόνο. Φέραν σημάδια. Τον φέρανε για να βεβαιωθούμε. Τον φέραν να τον δεις και να φρίξεις. Με έκανες να χαρώ πολύ. Δεν με είχες συνηθίσει. Να χαίρεσαι αν είναι να χαρείς με αυτά. Σιωπή μπροστά σου. Και να ανοίξουν τις πύλες τους Μυκηναίους. Και στους αργίτες όλους. Να ειδούν. Κι αν κάποιος πριν κεφάλι σήκωνε γι' αυτόν με ελπίδες κούφιες, βλέποντας τον νεκρό τα γέμια μου να δέχεται. Μη με βρει τιμωρό και φρονιμέψει με το ζόρι. Μπήκα στο νόημα κι εγώ. Φρονίμεψα με τον καιρό. Με τα νερά των δυνατών πηγαίνω. Ω Δία! Με τούτο που θωρώ δικό στο φθόνο σου δεν ήρθε. Αν προκαλώ την έμεση μου βαίνομαι. Σήκωσε από το πρόσωπο το κάνημα. Να πω κι εγώ το θρήνο μου στο συγγενή μου. Κράτης το μοναχός. Όχι δικό μου. Δικό σου χρέος να τον δεις και φιλικά να του μιλήσεις. Σωστά μιλάς. Τ' ακούσω.
Εσύ, στο σπίτι είναι η κλειδονίστρα που να ξέρεις. Εδώ είναι πλάι σου! Αλλού μην ψάχνεις. Τι βλέπω. Με φοβάσαι. Δεν την ξέρεις. Δυστυχώς. Μέσα σε ποιες παγίδες έπεσα και σε πιανού. Δεν τόνιωσες λοιπόν ότι μιλάς με ζωντανούς που πήρες πεθαμένους. Τώρα κατάλαβα τι λες. Δεν γίνεται να είναι άλλος αυτός που μου μιλά από τον Ορέστη. Μάντησα λάθρευτος και λάθρευες πολιώρα. Ο μαύρος χάθηκα. Μάσε να πω δυο λόγια μόνο. Για το Θεό μου τον αφήνεις να μιλά, καλέ μου. Χρόνο κερδίζει. Σαν τη φελάει άγγετα σ' άνθρωπο μελοθάνατο βαριά κλιματισμένο. Σκότωστο μου γρήγορα. Το πτώμα ρίχτω στα όρνια τους νεκροθάφτες που του πρέπουν. Να μην το δούμε πια. Μονάχα τούτο θα με λύτρωνε από τα παλιά δεινά μου. Προχώρα μέσα γρήγορα. Δεν είναι αμάχη λόγων τώρα. Για την ψυχή σου πορεμάς. Γιατί με πας στο σπίτι. Σαν είναι η πράξη σου καλή. Γιατί σκοτάδι θες και εδώ δεν με ξεκάνεις. Σταμάτα να προστάζεις. Τράβα για εκεί που τον πατέρα μου έσφαξες. Να πεθάνεις στον ίδιο τον τόπο. Πρέπει λοιπόν να δει το σπίτι τούτο τις πρωτινές και τις μελούμενες μας συμφορές. Σίγουρα τις δικές σου. Μάντησα αλάθευτος θα βγω ξενιά σου. Για τέχνη καμαρώνεις που δεν ήταν του πατέρα σου. Γυρνάς κουβέντες, αργείς να περπατήσεις. Τράβα! Πήγαινε μπρος. Εσύ μπροστά προχώρα. Μήπως ξεφύγοντα. Μήπως διαλέξεις θάνατο που θα σ' άρεσε. Σου τον φιλάω πικρό. Και θα έπρεπε με τέτοια πληρωμή να πάνε όλοι που θέλουν να πατούν τον νόμο. Με θάνατο! Κι έτσι θα λιγοστεύαν οι κακούργοι. Thank you.